Η ανακοίνωση θα χωριστεί σε δύο σκέλη. Στο πρώτο σκέλος θα είναι, ας την ονομάσουμε, μεθοδολογική παύλα επιστημολογικής διάστασης, δηλαδή θα δώσω ένα γενικό περίγραμμα καθώς και τα χαρακτηριστικά αυτής της βιβλιογραφίας που συνδέει το προσφυγικό και γενικά το ζήτημα μικρασιατική καταστροφή, εθνικό διχασμό με την πολιτική διάσταση και την πολιτική συμπεριφορά. Πρόεδρε, βάζω το ρολόι μου, Και το δεύτερο μέρος της ανακοίνωσης θα επικεντρωθεί βέβαια σε στο περιεχόμενο αυτό καθεαυτό, δηλαδή σε μια αποτίμηση της εκλογικής συμπεριφοράς του προσφυγικού κόσμου, κυρίως στο Μεσοπόλεμο, εφόσον έχω χρόνο και τα παρακάλια μου πείσουν και τον Πρόεδρο, θα μπω και λίγο στα μεταπολεμικά. Τι έχουμε στη βιβλιογραφία? Στη βιβλιογραφία έχουμε κάτι το ιδιαίτερα ενδιαφέρον, το ξέρετε έστω και διαισθητικά. Η βιβλιογραφία για το προσφυγικό ζήτημα είναι μία από τις μεγαλύτερες βιβλιογραφίες που έχουμε για τον ελληνικό 20ο αιώνα, μετά βεβαίως από αυτήν της δεκαετίας του 40 που είναι οπωσδήποτε ο πρωταθλητής, αλλά η περίοδος αυτή που μπορεί να θεωρηθεί ότι ξεκινάει από την περίοδο του εθνικού διχασμού και φτάνει έως το 1936 τουλάχιστον, ως το μεταξά, είναι μια περίοδος που έχει απασχολήσει πολύ την ελληνική βιβλιογραφία σε όλα τα επίπεδα και όπως και με αυτήν της δεκαετίας του 40, το εύρος της βιβλιογραφίας είναι πολύ μεγάλο, δηλαδή περιλαμβάνει επιστημονικές μελέτες που ήδη εμφανίζονται πολύ νωρίς, στη συνέχεια περιλαμβάνει βιογραφίες, απομνημονεύματα, μαρτυρίες, ημερολόγια και σταδιακά ακολουθεί τα ίδια μοτίβα, μπορεί να πει κανείς, δηλαδή από το γενικό, την γενική παρουσίαση της πολιτικής σχέσης ανάμεσα στους πρόσφυγες και το κομματικό σύστημα και το πολιτικό σκηνικό, εξελίσσεται σε μία πιο τοπικά εντοπισμένη, εθνοτικά εντοπισμένη βιβλιογραφία, η οποία εξετάζει, το είπε πολύ ωραία πριν ο Ιάκωβος Μιχαηλίδης, δουλειές σε τοπικό επίπεδο, δημοτικές εκλογές, οι περιπτώσεις πόλεων, η Αθήνα, Φερρυπίν, η Θεσσαλονίκη, κάποιες οι δουλειές του για την Καστοριά, πείτε το όνομα τώρα μου διαφεύγει, κρίμα. Του Ραϊμόνδου Αλβανού. Ευχαριστώ, Ιάκωβε, για τις σχέσεις γηγενών και προσφύγων στη Δυτική Μακεδονία, ιδιαίτερα στην Καστοριά. Και βέβαια έχουμε πάρα πολλές δουλειές που εξελίσσουν τα πράγματα, εξετάζοντας πιο εστιασμένα ακόμη στις εθνοτικές διαφοροποίησεις των προσφύγων. Τρίτο ενδιαφέρον στοιχείο αυτής της βιβλιογραφίας, το εύρος της ακολουθεί λίγο πολύ, και εδώ μπορεί να βρει κανείς ομοιότητες αλλά και διαφορές σε σχέση με την πολιτική συγκαιρία της χώρας μας σε όλη αυτή την περίοδο και του 20ου αιώνα. Δηλαδή, ανάλογα με την περίοδο εμφανίζεται μια βιβλιογραφία η οποία ιδιαίτερα στη μεταπολίτευση είναι και η πιο ενδιαφέρουσα, γιατί ακριβώς στη μεταπολίτευση εμφανίζονται και δουλειές που δεν είχαμε πριν και είναι τις σχέσεις ανάμεσα στους πρόσφυγες και την αριστερά. Έχω στο μυαλό μου βεβαίως το εμβληματικό βιβλίο του Άγγελου Ελεφάντη, που αυτός για πρώτη φορά, τουλάχιστον σε αυτό το επίπεδο στα τέλη δεκαετίας του 70, τη επαγγελία της Αθήνα της Επανάστασης, βάζει στο προσκήνιο, όπως θα δούμε και όπως έχει ήδη γραφεί, με υπερβολικό μάλλον τρόπο, αυτή τη σχέση προσφύγων και ΚΚΕ, όμως εκεί πάνω εμφανίζονται δουλειές και φωτίζουν με ιδιαίτερο τρόπο αυτή τη σχέση. Υπάρχουν όλα τα κενά που υπάρχουν και σε άλλες βιβλιογραφίες, δηλαδή για παράδειγμα έχουμε πολύ λίγα πράγματα για τη σχέση των προσφύγων με το Λαϊκό Κόμμα, δεν έχω υπόψη μου τέτοιες δουλειές, και τα πελατειακά δίκτυα που υπάρχουν. Δεν έχουμε καθόλου δουλειές επίσης, παρότι έχουμε μικρές, δεν θα τα έλεγα μονογραφίες, αλλά εν πάση περιπτώσει άρθρα για τη σχέση κονδύλι
και προσφύγων, ιδιαίτερα στη Μακεδονία, όπου στις εκλογές του 1932 ο Κονδύλης παίρνει πολύ μεγάλα ποσοστά, εκφράζοντας αυτό το προσφυγοπατερισμό, και χάνεται σχεδόν, αλλά μαζεύει μετά, πηγαίνοντας αυτό στο Λαϊκό Κόμμα, μαζεύει ένα κομμάτι των προσφύγων. Εδώ έχουμε λίγα πράγματα, όπως και για άλλα τέτοια κομμάτια θα έλεγε κανείς ότι έχουμε λίγα πράγματα. Και επίσης πολύ πρόσφατα, ο Βλάσης Αχτζίδης, υποθέτω, που θα μιλήσει μετά, έχουμε λίγα πράγματα για τη σχέση του πριν και μετά, και είναι ενδιαφέρον πως στις μεταπολεμικές γενιές η προσφυγιά μοιάζει μια τομή χωρίς παρελθόν, ενώ στην πραγματικότητα πολλές από τις ελίτ του προσφυγικού κόσμου που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα μετά το 22-23, στην πραγματικότητα ήταν ελίτ και προηγουμένως και παίζαν ρόλο και είχαν δίκτυα πολιτικά, είχαν εκλογικές βάσεις, μερικοί από αυτοί είχαν εκλεγεί, άρα δεν ήταν ακριβώς γέννημα της προσφυγιάς η ανάδειξη αυτών των ανθρώπων, χωρίς βεβαίως να αποκλείεται και το άλλο στοιχείο. Άρα πρόκειται για μια εντυπωσιακή τεράστια βιβλιογραφία, η οποία είναι σε εξέλιξη. Είναι ενδιαφέρουσα επίσης στη διεπιστημονικότητά της, από τις πρώτες δουλειές που μοιάζουν πολιτικό-ιστορικού χαρακτήρα. Έχουμε τις ανθρωπολογικές δουλειές της Ρενέ Χίρσον, μετά προκύπτουν πάρα πολλές άλλες δουλειές. Η ανθρωπολογία προσέφερε πάρα πολύ σε αυτό το πεδίο. Η οικονομική ιστορία μπήκε σχετικά αργά, ο Κωστής εδώ θα μπορούσε να πει περισσότερα, αλλά προκύπτουν και από εκεί δουλειές, και βέβαια μονογραφίες όπως αυτή του Καράβα ή του Χαραλαμπίδη, που θα λέγαμε είναι περισσότερο εστιασμένες στη σχέση της πόλης με τους πρόσφυγες. Υπήρξαν επίσης πολύ σημαντικές συμβόλες. Λοιπόν, τι ξέρουμε τώρα για την πολιτική συμπεριφορά των προσφύγων? Τα ξέρετε όλα. Ξέρουμε ότι η μαζική και συμπαγής υποστήριξη ταυτοτικού χαρακτήρα των προσφύγων στο βενιζελικό στρατόπεδο υπήρξε το βασικό χαρακτηριστικό που σημάδεψε τον ελληνικό Μεσοπόλεμο σε σχέση με τους πρόσφυγες. Εδώ φυσικά υπάρχει εμβληματική δουλειά, πρωτοπόρα δουλειά του Γιώργου Μαυρογορδάτου, το Stillborn Republic, που έδειξε με τη μέθοδο της στατιστικής παλινδρόμησης ότι στις 4 εκλογές που μπορούμε να διαθέτουμε στοιχεία που να τρέχει η μέθοδος αυτή, δηλαδή 28, 32, 33 και 36, η ψήφος των προσφύγων στους βενιζελικούς κινήθηκε από το μίνιμουμ 67% που ήταν οι εκλογές του 1933 μέχρι το 90-91% που ήταν οι εκλογές του 1928, η επιστροφή του Βενιζέλου, και στις δύο ενδιάμεσες, δηλαδή του 32 και 36, μάλλον τα ενδιάμεσα ποσοστά είναι 70% περίπου. Άρα είναι προφανές, δεν λέμε κάτι άγνωστο, κάθε άλλο όλοι το έχουμε εμπεδώσει, ότι η σχέση βενιζελισμού και προσφύγων από πλευράς πολιτικής διάστασης υπήρξε εκοφαντική, θα λέγαμε. Τόσο στην Ύπαιθρο όσο και στα αστικά κέντρα. Ο Καράβας, για παράδειγμα, σε ένα άρθρο του μας λέει ότι τα ποσοστά στις εκλογές του 28 στην Αθήνα, στις προσφυγικές συνοικίες της Κεσαριανής και του Βύρωνα, ήταν 98,5% στην Κεσαριανή, 97,4% στο Βύρωνα. Είναι τα υψηλότερα στην Ελλάδα, και επειδή ήθελα να τα συγκρίνω με τις Θεσσαλονίκης από, φαντάζεστε έτσι, σαλονικιώτικο ενδιαφέρον, πράγματι η Τριανδρία, που δίνει το υψηλότερο ποσοστό στις ίδιες εκλογές στο Βενιζέλο, είναι 96,2%, η Καλαμαριά υπολείπεται με 92%. Υπάρχουν και άλλες περιοχές στην πόλη που τα ποσοστά τους πλησιάζουν αυτά του Βύρωνα και της Κεσαριανής, αλλά αυτά είναι τα top ποσοστά. Το ερώτημα τώρα του γιατί έχει απαντηθεί και αυτό και από τις δουλειές τη δουλειά του Μαυρογορδάτου και άλλων, και του Δαφνή νωρίτερα σε αυτό το επίσης εμβληματικό βιβλίο «Η Ελλάς μεταξύ των δύο πολέμων». Ο Μαυρογορδάτος στην ανάλυση του συνεχίζει αυτή την ανάλυση του Δαφνή, δηλαδή ότι δεν είναι μόνο εξαιτίας της καταστροφής του 1922 που οι πρόσφυγες στράφηκαν στο βενιζελισμό και ήταν ενάντια στους λαϊκούς, αλλά είναι 3 βασικοί παράγοντες που συνδέονται με 3 χρόνους. Το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Το παρελθόν έχει να κάνει με τις προσδοκίες και την κατάσταση των αλήτρωτων Ελλήνων πριν την καταστροφή.
Το δεύτερο, την ένταξη και αποκατάστασή του στην Ελλάδα. Και το τρίτο στοιχείο που βάζει πολύ ο Μαυρογορδάτος και πράγματι επιβεβαιώνεται και εμπειρικά από πολλές δουλειές, είναι η χαρισματική επιρροή του Βενιζέλου πάνω στους πρόσφυγες. Υπάρχουν πάρα πολλές δουλειές, που δεν θα αναφερθώ, δεν έχω το χρόνο, που μας δείχνουν ακριβώς αυτή την χαρισματική διάσταση του Βενιζέλου πάνω σε αυτόν τον πληθυσμό και τον τρόπο με τον οποίο τον βιώνουν αυτοί εμπειρικά. Άρα η πολιτικοποίηση των πολιτισμικών χαρακτηριστικών και η ταύτιση των προσφύγων με τους φιλελεύθερους σχετίστηκε από τη μια με τον αλυτρωτισμό των προσφύγων και το τραύμα της μικρασιατικής καταστροφής και από την άλλη με τις προσδοκίες ένταξης των πληθυσμών αυτών στην ελληνική κοινωνία. Ο δεσμός προσφύγων-βενιζελισμού συνέδεσε το παρελθόν τους, αλυτρωτισμός, βίωμα ξεριζωμού, το παρόν τους, συγκρούσεις με τους γηγενείς, αναφέρθηκε πριν ο Ιάκωβος, αποξένωση από το κράτος, με προσδοκίες για την αποκατάστασή τους, και όλα αυτά ενσαρκώνονταν μέσα στην ιδέα για τις ικανότητες ενός ανθρώπου, του πατέρα της φυλής, όπως τραγουδούσαν οι πρόσφυγες του Βενιζέλου. Και με αυτή την έννοια, εδώ το λέει ωραία ο Μαυρογορδάτος, οι πρόσφυγες είδαν τη βενιζελική δημοκρατία ως το δικό τους καθεστώς και το κόμμα φιλελευθέρων ως το δικό τους κόμμα. Ιδιαίτερα στη Μακεδονία η αντίθεση γηγενών προσφύγων απέκτησε βαθύτερο πολιτικό χαρακτήρα λόγω της ύπαρξης τριών παραγόντων που απουσίαζαν στην παλιά Ελλάδα. Πρώτον, η προσάρτηση της Μακεδονίας σε συνδυασμό με η πρόσφατη προσάρτηση της Μακεδονίας σε συνδυασμό με την ύπαρξη πληθώρας εθνικών, εθνοτικών και γλωσσικών ταυτοτήτων καθιστούσε την περιοχή ευαίσθητη, δηλαδή αντικείμενο ανταγωνισμού από τους Βαλκάνιους γείτονες, και άρα η εγκατάσταση των προσφύγων εδώ είχε και στο φαντασιακό αλλά και στο ρεαλιστικό επίπεδο μια ιδιαίτερη σημασία. Δύο, η μαζική εγκατάσταση των προσφύγων στη Μακεδονία συνιστούσαν στην περιοχή περίπου το μισό, 45% του συνολικού πληθυσμού, και σε κάποιες επαρχίες της προσέγγιζαν το 90%, δημιούργησε μια νοερή, θα μου επιτρέψετε να χρησιμοποιήσω τον όρο, refugee land, μια προσφυγοχώρα, ένα γεωγραφικό δηλαδή χώρο που οι πρόσφυγες αισθάνονταν που τους άνοικε δικαιωματικά. Ήταν ο χώρος τους πλέον. Και γάμα, ο οξυμένος ανταγωνισμός με τους γηγενείς για σπάνιους πόρους, αναφέρθηκε εδώ ο Ιάκωβος, ανέφερα τις δουλειές του Ραϊμόνδου Αλβανού, και κυρίως αυτό είχε να κάνει με την εγκατελειμμένη από τους μουσουλμάνους ιδιοκτήτες της γη μετά το πέρας των Βαλκανικών πολέμων, ενίσχυσε και στις δύο πλευρές, δηλαδή και στους γηγενείς και στους πρόσφυγες, την ανάγκη για ισχυρά δίκτυα εκπροσώπησης, δημιουργώντας συνθήκες μόνιμης πολιτικοποίησης αυτής της αντίθεσης μεταξύ των δύο ομάδων. Είναι προφανές ότι και άλλοι παράγοντες παίζουν ρόλο. Φερειμπίν στην περίπτωση της σύγκρουσης, της φοδρής σύγκρουσης ανάμεσα στους πρόσφυγες και τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης, δεν υπάρχει αμφιβολία. Παραπέμπω στο Μαυρογορδάτο πως ο επιθετικός εθνικισμός των προσφύγων τροφοδοτήθηκε και από την απίθμενη δεξαμενή του αντισημιτισμού, και βέβαια προς αυτή την κατεύθυνση δεν είναι καθόλου άσχετη με αυτό που λέμε ο εναγκαλισμός, δεν είναι άσχετος ο εναγκαλισμός ενός αριθμού προσφύγων με φασιστικές ή εθνικοσοσιαλιστικές οργανώσεις. Η πιο χαρακτηριστική περίπτωση, τα 3Ε, Εθνική Ένωση Ελλάς, της οποίας η συντριπτική πλειονότητα των 5 με 7.000 μελών της στις αρχές του 30 αποτελούνταν από πρόσφυγες, οι οποίοι, όπως ο Κωνσταντινοπολίτης πρόεδρος της οργάνωσης Γεώργιος Κοσμίδης, εξέφραζαν ένα βίαιο αντισημιτισμό, με αποκορύφωμα βέβαια ως γνωστόν τον εμπρισμό του εβραϊκού συνοικισμού Κάμπελ το 1931. Εδώ και ο Στράτος Δορδανάς έχει γράψει και ο Τσιρόνης έχει γράψει. Υπάρχει μια πιο φρέσκια βιβλιογραφία σε αυτό το θέμα. Νομίζω τα 3Ε είναι μια ενδιαφέρουσα περίπτωση όπου εδώ θα μπορούσαν να έχουμε περισσότερες δουλειές στο μέλλον. Το κόμμα Φιλελευθέρων δεν είναι φυσικά η μοναδική πολιτική έκφραση των προσφύγων. Οι παράγοντες που αναφέρθηκε και ο Ιάκωβος πριν, η συνθήκη της Άγκυρας το 30, ένα ολοκληρωτή αποκατάσταση, η οικονομική κρίση, η χρεοκοπία του 32, απομάκρυναν από τους φιλελεύθερους ένα τμήμα των προσφύγων, και αυτό
Στο Μαυρογορδάτο περιγράφεται για αυτό το τμήμα ως refugee separatism, δηλαδή ένα κομμάτι που φεύγει από τον βενιζελισμό αλλά δεν εγκατελείπει τελείως τα πλαίσια του και συνδέεται με το φαινόμενο του προσφυγοπατερισμού στην βιβλιογραφία, που είναι μια αρνητική υποδήλωση για να περιγράψει τη μαξιμαλιστική δημαγωγία και το σχηματισμό άλλων πελατειακών δικτύων από αυτά που έλεγχαν παραδοσιακά οι Βενιζελικοί. Σήμερα θα το λέγαμε λαϊκισμός, εν πάση περιπτώσει μόδες είναι αυτά, τότε λεγόταν προσφυγοπατερισμός. Η πιο χαρακτηριστική περίπτωση εδώ είναι βεβαίως το κόμμα του Κονδύλη. Αρχικά αυτό λέγεται, το ξέρετε όσοι ασχολείστε με αυτά, Εθνικό Δημοκρατικό Κόμμα, ιδρύεται το 1924, 23 βουλευτές το ιδρύουν, από αυτούς οι 20 είναι πρόσφυγες και αναθέτουν την αρχηγία στον συνταγματάρχη Γεωργιο Κονδύλη. Αυτός στην πορεία το κόμμα μετατρέπεται σε εθνικό ριζοσπαστικό. Έχει πρωτοφασιστικά χαρακτηριστικά, ιδιαίτερα στη Βόρεια Ελλάδα το κόμμα αυτό έχει μαζικές οργανώσεις που με πρόσφυγες κινητοποιούνται, τρομοκρατούν συνδικαλιστές, πάνε απεργίες και ο Καράβας αυτό το έχει ονομάσει πολύ ωραία στρατοκρατική τάση του βενιζελισμού. Αυτή η επιρροή του Κονδύλη είναι πολύ σημαντική στους πληθυσμούς της Μακεδονίας και μάλιστα στις εκλογές του 1932, παρότι το κόμμα συνολικά παίρνει ένα μικρό ποσοστό, 4%, στη Θεσσαλονίκη παίρνει συνολικά περίπου 15% και φτάνει στις κάλπες των προσφύγων να έχει το 1/3 περίπου του κόμματος αυτού, δηλαδή ποσοστά μεταξύ 25 και 30 του εκλογικού σώματος των προσφύγων. Και αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο. Ενδιαφέρον στοιχείο γιατί μας κάνει μια σύνδεση. Δεν έχω το χρόνο να αναφερθώ παραπάνω, παρότι που είναι πολύ ενδιαφέρουσα για να καταλάβουμε τις μεταβολές της εκλογικής συμπεριφοράς των προσφύγων με τα πολεμικά. Δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη. Αναμφίβολα ο πόλεμος, κατοχή, η εμφύλια βία παίζει ένα κρίσιμο ρόλο, αλλά ένα κομμάτι ισχυρό των προσφύγων ήδη από τις αρχές της δεκαετίας του 30 έχει αγκαλιάσει τάσεις που θα τις λέγαμε σήμερα, τότε δεν τις λένε έτσι, που σχετίζονται με την άκρα δεξιά, και η μετάβαση στη φιλομοναρχική ψήφο στις εκλογές του 46 και μετά στα κόμματα της δεξιάς δεν είναι τόσο απότομη όσο συχνά νομίζουμε, αλλά ήδη αποτυπώνεται με τη συμπεριφορά αυτών των πληθυσμών στις εκλογές του 1932. Ένα άλλο κομμάτι των προσφύγων τώρα που φεύγει από το βενιζελισμό, ριζοσπαστικοποιείται προς τα αριστερά και κινείται προς τους αγροτικούς και το ΚΚΕ. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις και του Μαυρογορδάτου και του Νικολακόπουλου με τον Γεωργαντίδη, αν και στις εκλογές του 28 μόνο το 3% των προσφύγων ψήφισε αγροτικούς και μόνο το 5% ψήφισε το ΚΚΕ. Στις εκλογές του 32 αυτό το πράγμα αλλάζει πολύ και σχεδόν 1 στους 3 πρόσφυγες, περίπου δηλαδή το 28% είναι η εκτίμηση του Βενιζέλου, εκ των οποίων το 14% λέει ότι ψήφισαν αγροτικούς και άλλο 14% ΚΚΕ. Περίπου έχουν διαφοροποίησεις, είναι και η εκτίμηση του Γεωργαντίδη με τον Νικολακόπουλο. Πάντως, από αυτό το σημείο και σε αντίθεση με τους αγροτικούς που είχαν ευθύνουσα πορεία, το ΚΚΕ επεκτείνει την επιρροή του, τη σταθεροποιεί και την επεκτείνει για τα επόμενα χρόνια. Υπάρχει, όπως το είπα στην αρχή, μια πολύ σημαντική βιβλιογραφία η οποία υπερτονίζει, θα έλεγα, τη σχέση του ΚΚΕ με τους πρόσφυγες. Σε αυτή τη φάση του Μεσοπολέμου αναφέρομαι. Σε μεγάλο βαθμό οφείλεται βέβαια στο γεγονός ότι 2 από τους γραμματείς του, ο Χαϊτάς και ο Ζαχαριάδης, είναι πρόσφυγες. Πολλά μέλη του ηγετικού του πυρήνα, ο Παστιάς, ο Γιατσόπουλος, ο Ευτυχιάδης, ο Μάξιμος, ο Σταυρίδης, Χαΐνογλου κτλ. Είναι πρόσφυγες και σχεδόν τα μισά μέλη της Κεντρικής Επιτροπής ήταν Έλληνες που είχαν γεννηθεί και γαλουχηθεί εκτός ελληνικών συνόρων. Εδώ, όπως ανέφερα πριν, έχουμε 2 βιβλία. Ανέφερα το ένα, 2 δουλειές. Η μία δουλειά είναι του Ελεφάντη, η άλλη δουλειά είναι του Hervé Bax, The Dynamics of Communist in Eastern Europe, μια δουλειά του 1961.
Και οι δύο αυτοί εκτιμούν ότι οι πρόσφυγες αποτελούν το βασικό πυρήνα της κομμουνιστικής ψήφου. Μάλιστα ο Ελεφάντης λέει στη σελίδα 309 πως οι αγρότες πρόσφυγες της Ελλάδας αποτελούν το σημαντικότερο τμήμα της εκλογικής όσο και της οργανωτικής δύναμης του ΚΚΕ. Είναι υπερβολικό, αλλά δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι πράγματι από ένα σημείο και μετά, και ιδιαίτερα από το 1932, αποτυπώνεται στενά αυτή η σχέση ανάμεσα στους πρόσφυγες και την κομμουνιστική αριστερά. Αναφέρθηκε ο Ιάκωβος και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η περίπτωση των δημοτικών εκλογών του 1925 ως μια φάση πρώιμης επαφής των προσφύγων με την κομμουνιστική αριστερά. Στις δημοτικές εκλογές της Θεσσαλονίκης, η εκλογή του Μινά Πατρίκιου. Η εκλογή του Μινά Πατρίκιου είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ανάμεσα στα άλλα, γιατί είναι η πρώτη φορά που εμφανίζεται μια σύγκληση, γιατί το ΚΚΕ υποστηρίζει το Μινά Πατρίκιο, και υπάρχει μια σύγκληση ανάμεσα στην εβραϊκή ψήφο και την προσφυγική, όπου είναι η μόνη περίπτωση, μπορεί να πει κανείς, σε αυτή τη φάση που οι δύο αυτές κοινωνικές ομάδες συγκλίνουν στην επιλογή ενός υποψηφίου, και είναι τόσο ενδιαφέρον που σοκάρει τον αστικό κόσμο της πόλης μας, αυτό ενώ της Θεσσαλονίκης, και λέει τα μακεδονικά νέα εφημερίδα, η πόλη μας, θα κρατήσω τη διατύπωση, η Θεσσαλονίκη, η πόλη των νέων μεγάρων και της νέας ζωής, η πόλη του εμπορίου και των συντηρητικών νοικοκυρέων, παραδίδεται ισχύρας ολίγων βαναύσεων και αξές των ανθρώπων, για να ρημαχθεί και να μεταβληθεί εις μια νέα Οδυσσόν. Γιατί Οδυσσός? Γιατί βέβαια η αναφορά είναι στο εβραϊκό στοιχείο της πόλης αυτής, που είναι σημαντικό, κυρίαρχο μέχρι πριν λίγο καιρό τουλάχιστον και στην Θεσσαλονίκη. Αυτή όμως είναι η εξαίρεση, γιατί στην πραγματικότητα αυτή τη σχέση του ΚΚΕ με την αριστερά και πρόσφυγες θα τη δούμε λίγο αργότερα, δηλαδή μετά τις εκλογές του 1932. Βαδίζω, καθώς ήδη είμαι στα 21 λεπτά, άρα θα φάω αρκετά από αυτά. Ήθελα να αφαιρθώ σε προσωπικότητες του προσφυγικού κόσμου που μετακινούνται στην αριστερά. Ο Γαβριλίδης, ας πούμε, είναι μια τέτοια πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση, και άρα κουβαλάει μαζί του αυτή την μετακίνηση αυτού του προσφυγικού κόσμου, της περιοχής του και τη ριζοσπαστικοποίησή του. Τέλος, δεν θα αναφερθώ καθόλου, γιατί και εγώ θα το αφήσω στην άκρη, για τη σχέση με το Λαϊκό Κόμμα. Το Λαϊκό Κόμμα στη δεκαετία του 20 δεν έχει, ας το πούμε έτσι, επιρροή. Ο Μαυρογορδάτος την υπολογίζει σε 1-2%. Ο Νικολακόπουλος την ανεβάζει λίγο παραπάνω, 5 με 10, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Είναι πολύ μικρή η διαφοροποίηση. Η ουσία είναι ότι το Λαϊκό Κόμμα θα αποκτήσει πρόσβαση στους πρόσφυγες μέσω της μετακίνησης του κονδύλι, δηλαδή μέσα από αυτή την πορεία ριζοσπαστικοποίησης προς τα δεξιά ενός κόσμου, ενός προσφυγικού κόσμου της βενιζελικής παράταξης. Κρατάω για το τέλος 1 λεπτού και όχι παραπάνω, γιατί ήδη έχω ξεπεράσει το χρόνο και ξέρω ότι καταχρώμε και την υπομονή σας και την ευγένεια του Προέδρου, θέλοντας όμως να μην αφήσω αυτό που είχα στο μυαλό μου, ίσως στη συζήτηση το αναφέρουμε, και αυτό είναι η μετάβαση στη μεταπολεμική εποχή. Η μετάβαση στη μεταπολεμική εποχή είναι μια μετάβαση που έχουμε μάθει να λέμε ότι από εκεί που συζητάμε για αυτή την ταυτοτική σχέση του βενιζελικού κόσμου με τους πρόσφυγες, περνάμε στην τριχοτόμηση. Και πράγματι το χαρακτηριστικό της προσφυγικής συμπεριφοράς στην πρώτη μεταπολεμική δεκαετία τουλάχιστον στην Ελλάδα είναι ότι έχει τριχοτομηθεί σε 3 μπλοκ, στον όγκο του που είναι βενιζελικός, κεντρός πια, όπως πολιτικά το μεταπολεμική περίοδο ονομάζουμε το χώρο αυτόν που διαδέχτηκε το βενιζελισμό. Έχουμε λοιπόν μία σχέση με το κέντρο, έχουμε ένα κομμάτι του βενιζελικού κόσμου, του προσφυγικού κόσμου με την αριστερά, και έχουμε ένα τρίτο κομμάτι
αυτής της τριχοτόμησης που έχει μετακινηθεί στα δεξιά. Στην περίπτωση της Μακεδονίας αυτό το κομμάτι είναι πάρα πολύ ισχυρό στις αγροτικές περιοχές. Υπάρχει μια βιβλιογραφία αρκετά μεγάλη γι' αυτό, έχουν γράψει αρκετοί, ο Γούναρης βέβαια και το Εγνωσμένο Κοινωνικών Φρονημάτων είναι ένα τέτοιο βιβλίο. Στην περίπτωση της αριστεράς, η πιο ενδιαφέρουσα περίπτωση που θα μπορούσε να μιλήσει κανείς στο επίπεδο των προσωπικότητων είναι ο Πασαλίδης. Ο Πασαλίδης είναι ενδιαφέρουσα περίπτωση ανάμεσα στα άλλα, εκτός από αυτή την προσωπικότητα που εκπέμπει αυτός καθ' αυτός ο Καυκάσιος γιατρός, γιατί είναι ένας σοσιαλιστής που στο Μεσοπόλεμο αρνείται να ενταχθεί στο ΚΚΕ, μετακινείται, συγκλίνει μαζί του μόνο κατά την περίοδο του ΕΑΜ, δηλαδή κατά την περίοδο της κατοχής, και στη συνέχεια θα γίνει, όπως ξέρετε, ο πρόεδρος της ΕΔΑ, όπως δεν θυμάμαι ποιος το έλεγε, ο μόνος μη κομμουνιστής στην Κεντρική Επιτροπή της ΕΔΑ ήταν ο Πασαλίδης που ήταν πρόεδρος της.